Πανελλήνιας Ομοσπονδίας εκπροσωπώ τους συναδέλφους μου, θεματοφύλακες της ασφάλειας, της προστασίας της χώρας από ξηρά και θάλασσα. Νιώθω όμως ιδιαίτερα οργισμένος, αδικημένος, προδομένος, καθώς αναγκάζομαι να γίνομαι ματατοφόρος κακών ειδήσεων για αυτούς τους οσκαρικούς ήρωες του Αιγαίου που μέχρι χθες όλοι σας τιμούσατε με αναμνηστικές πλακέτες, με αφιερώματα στον τύπο, τους λιμενικούς μιλάω, πρωταγωνιστές σε διεθνή ντοκιμαντέρ που έκαναν κάθε Έλληνα να συγκινείται για τον αλτρουισμό και την εθνική συνείδησή τους. Αυτούς τους συναδέλφους μου θα ήθελα να κοιτάξετε στα μάτια όλοι σας και να τους πείτε: Έλληνα λιμενικέ, εγώ σήμερα υπογράφω τη διαρκή φτώχεια σου. Η αλήθεια είναι ότι πιστέψαμε, αλλά θεωρώ ότι εξαπατηθήκαμε. Πιστέψαμε στους υπουργούς μας, στον κύριο Κρίτσα, στον κύριο Κουρουκλή, ότι τα ισοδύναμα μέτρα για την αποφυγή του παγώματος των μισθών μας από 1η Πρώτου δεν θα τεθούν ποτέ σε εφαρμογή. Δυστυχώς όμως, από 1η Πρώτου του 2017, οι μισθοί μας έχουν μπει στην κατάψυξη των μνημονίων. Και όταν ζητήσαμε εφαρμογή των αποφάσεων του ΣΤΕΚ και επαναφορά των μισθών μας στα επίπεδα του 2012, η απάντηση του Υπουργείου Οικονομικών ήταν η εξής. Μετά την αξιολόγηση της ελληνικής οικονομίας από τους θεσμούς, και μιλάω για την περίοδο του Φεβρουαρίου και του Μαρτίου, θα ενημερωθείτε ως ομοσπονδίες από τα αρμόδια υπουργεία σας για τις εξελίξεις στο μισθολόγιο σας. Το μόνο βέβαιο ήταν, από ό,τι μας είπανε, ότι οι ομοσπονδίες και οι συνδικαλιστικές οργανώσεις θα συνδιαμορφώσετε το μισθολόγιο σας με τους καθήλυν αρμόδιους υπουργούς μέσα από μία διαδικασία που δεν θα έχει ευνηδιασμούς. Αυτό που κάνετε όμως σήμερα δεν είναι ευνηδιασμός. Στην ποδοσφαιρική ορολογία λέγεται ξαφνικός θάρρος. Στην ουσία μας τελειώσατε. Είναι πασιφανές ότι ακόμα και στην πρόχειρη και ευνίδια διαδικασία της κατάρτισης του νομοσχεδίου, οι αρμόδιοι καθήλυνοι υπουργοί για τους αστυνομικούς, πυροσβέστες και λιμενικούς απουσίαζαν. Δεν νοείται τη στιγμή που με τον Υπουργό Ναυτιλίας, τον κύριο Κουρουκλή, αλλά και τον Υφυπουργό μας, τον κύριο Σαντουρινιό, ο οποίος προέρχεται και από τη Δωδεκάνησο και έχει μια ιδιαίτερη ευαισθησία για τους λιμενικούς εκείνης της περιοχής, συζητάμε για την οριστική επίλυση του θέματος για το επίδομα παραμεθόριο, για τους λιμενικούς του Ανατολικού Αιγαίου, της Τράκης, αλλά και για αυτούς που υπηρετούν στην γραμμή του Ιωνίου. Την ίδια στιγμή έρχεται διάταξη στο νομοσχέδιο για το συγκεκριμένο επίπεδο που αφορά μόνο τους στρατιωτικούς και όχι τα σώματα ασφαλείας. Φαίνεται λοιπόν ξεκάθαρα ότι με αυτή την κυβέρνηση το παιχνίδι για τα σώματα ασφαλείας είναι στημένο. Θεωρείται αδιανόητο κάποιοι στρατηγοί, κάποιοι ναυαρχοί να επιβραβεύονται με αυξήσεις φιλοδόρημα και οι νέοι σε ηλικία χαμηλόπιστη, χαμηλόμαθοι να τιμωρούνται με νέες απώλειες και μειώσεις. Είναι προφανής ο στόχος της κυβέρνησης για διχοτόμηση της κοινωνίας των ένστολων υπηρετούντων στα πρότυπα της σύγχρονης οικονομικής δικτατορίας που επιβάλλει ρόλους αφεντικού και εργάτη. Δυστυχώς όμως για εσάς οι ημέρες ανοχής τελείωσαν και ένα 20 € δεν σώζει κανένα μας. Καθώς από τον αρχηγό μέχρι και τον τελευταίο λιμενοφύλακα, όλοι έχουμε ένα γονιό που μας τσοντάρει να πληρώσουμε τη ΔΕΗ. Όλοι έχουν ένα παιδί που το μορφώνουμε για να βγει να βρει στα 30 του εργασία πλήρους απασχόλησης και καθαρότητα προχώρου 250 €.
πραγματικά δεν έχει νόημα να σας αναλύσω πόσα χάνουμε από το μισθό μας, πόσα από τα επιδόματα, τελειώνω σύντομα, πόσα πενθήμενα, πόσα νυχτερινά, και ξέρετε γιατί. Γιατί για μας η εργασία, όταν σώζεις ανθρώπινες ψυχές, είναι ευλογία. Και η αμοιβή μας είναι χωρίς κόστος, αλλά προσιοπάροχη. Όπως προσιοπάροχο είναι το χαμόγελο ενός προσφυγόπουλου μικρού, αυτό για μας λέγεται αξιοπρέπεια. Η αξιοπρέπειά μας δεν περικόπτεται. Και σας μεταφέρω λοιπόν στο Ελληνικό Κοινοβούλιο ένα μήνυμα για το μισθολόγιο από αυτούς που φυλάνε τις θερμοπύλες στα παγωμένα νερά του Αιγαίου, σώζοντας ανθρώπινες ψυχές. Αποσύρετε το ή αποσυρθείτε. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ. Το λόγο έχει ο κύριος Ευστάθιος Ευσταθόπουλος, πρόεδρος της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Συλλόγων Διδακτικού και Ερευνητικού Προσωπικού. Είναι εδώ. Πρόεδρε, καλή δουλειά έκανες, πέρα από τοποθέτηση, αλλά πέρα σου φίλοι μου, το ιστορικό της σκίας.